Λοιπόν, όπως είχαμε δει στην προηγούμενη ώρα, λύσαμε ένα πρόβλημα βελτιστοποίησης όπου προσπαθήσαμε να βελτιστοποιήσουμε το κόστος με περιορισμούς καθυστέρησης και ένα άλλο πρόβλημα βελτιστοποίησης καθυστέρησης με περιορισμούς κόστους. Ας υποθέσουμε τώρα ότι υπάρχει κάποια καθυστέρηση επικοινωνίας σε μερικές περιπτώσεις ανάλογα με το τι υλοποίηση θα επιλέξουμε για την κάθε μία διεργασία. Για να βάλουμε στη μέση και αυτά τα οποία είπαμε στα γενικά που αφορά το κόστος και την καθυστέρηση επικοινωνίας. Υποθέστε λοιπόν ότι για το ίδιο πρόβλημα, να το πρόβλημα ο ορισμός του και να ο πίνακας και να ο γράφος εξάρτησης, για το ίδιο λοιπόν πρόβλημα, έστω ότι η καθυστέρηση επικοινωνίας είναι 1 σε κάθε μονοπάτι επιπλέον, συν 1, εάν οι διεργασίες που επικοινωνούν είναι hardware η μία και software η άλλη, ή software η μία και hardware η άλλη. Ενώ στην περίπτωση που έχουμε hardware με hardware είναι 0, ενώ είναι συν 2 εάν έχουμε καθυστέρηση, εάν έχουμε συνδυασμούς software με software. Και μιλάμε μόνο για καθυστέρηση, delay. Το κόστος θεωρούμε ότι είναι αμεληταίο. Το κόστος επικοινωνίας, έτσι, ότι δεν προσθέτει κόστος. Θα μπορούσε να είναι ένα άλλο παράδειγμα αυτό, αν λαμβάναμε υπόψη το κόστος. Για να παρακολουθήσουμε λοιπόν στα αθροίσματα που έχουμε φτιάξει, τι αλλάζει αν το πρόβλημά μας επεκταθεί σε αυτήν τη μορφή. Πρώτα απ' όλα στο κόστος δεν έχω να αλλάξω τίποτα απολύτως, γιατί το κόστος δεν επηρεάζεται από την επικοινωνία μεταξύ διεργασιών. Ας πάμε λοιπόν στην καθυστέρηση. Για να δούμε σε αυτόν τον συνδυασμό που χρησιμοποιεί α στα δ2, δεδομένου ότι το α είναι hardwareικές υλοποιήσεις, τι ακριβώς έχουμε. Πρώτα απ' όλα, στο μονοπάτι 1 έχουμε δ1 που είναι μονίμως hardware, δ2 α που αυτή τη στιγμή είναι hardware και δ5 που μονίμως είναι software. Άρα, στο μονοπάτι επικοινωνίας αυτό το βέλος που συνδέει το δ1 με το δ2 και στον α συνδυασμό, hardware με hardware, 0. Άρα δεν προσθέτω τίποτα σε αυτό το σημείο. Αντίθετα, στο δ2, δ5 που έχω συνδυασμό hardware με software, πρέπει να προσθέσω συν 1. Άρα, το μονοπάτι μου, η καθυστέρησή του, θα είναι π1 τόνος, ας το ονομάσω, 7 συν 1, ίσον 8. Γιατί έχω έναν άσο σε αυτό εδώ το μονοπάτι. Γι' αυτό. Στο δεύτερο μονοπάτι, η δ3 είναι μονίμως λογισμικού. Η δ4, στην πρώτη περίπτωση που εξετάζω τώρα, είναι υλικό. Και το δ5 είναι λογισμικό. Κατά συνέπεια, για τα τρία βέλη αυτά που έχω ένα λάξ. Hardware με software, software με hardware και hardware με software. Είναι συν 1 εδώ, συν 1 εδώ, συν 1 εδώ. Άθροισμα συν 3 σε αυτό που έχω υπολογίσει. Κατά συνέπεια, το π2 τόνος είναι 8 συν 3 ίσον 11. Αυτές είναι οι νέες τιμές τώρα. Ποιο από τα δύο είναι κρίσιμο μονοπάτι? Το 11 ή το 8? Το 11 προφανώς. Κατά συνέπεια, το κρίσιμο μονοπάτι μου σε αυτή την περίπτωση είναι το 11 και το π2. Πάμε να δούμε στον αβ συνδυασμό. Δεν αλλάζει κάτι στο δ2, επομένως και το π1 τόνος θα είναι 8 όπως ήταν και πριν. Στο π2 όμως, π2 τόνος, τι έχουμε? Έχουμε το δ4 που έχει αλλάξει η υλοποίηση σε β και η υλοποίηση αυτή είναι λογισμικού. Τι συμβαίνει τώρα με την επικοινωνία? Αυτό το συν 1 παραμένει. Όμως μεταξύ software και software έχουμε πει ότι είναι συν 2 το κόστος επικοινωνίας.
Software και software συν 2. Πόσο επιβαρημένη παραπάνω είναι η επικοινωνία μου τώρα σε αυτό το συνδυασμό? 1 και 2 και 2, 5. Κατά συνέπεια, το π2 είναι ό,τι ήταν πριν, 12 και 5, ίσον 17. Και ποιο είναι το κρίσιμο μονοπάτι? Το 17 φυσικά και όχι το 12, και όχι το 8 μάλλον που βρήκαμε νωρίτερα. Τρίτος συνδυασμός. Αλλάζει το πρώτο μονοπάτι. Και πέρα από το ότι αλλάζει η καθυστέρηση της διεργασίας 2, έχουμε υλοποίηση λογισμικού. Επομένως, hardware με software προστίθεται 1 σε αυτό το σημείο, software με software προστίθεται 2. Και άρα σε αυτό το μονοπάτι η επιβάρυνση λόγω επικοινωνίας είναι συν 3. Άρα T1 τόνος είναι 12 και 3 ίσον 15. Δεν ξέρω, αυτό μάλλον πρέπει να είναι πάλι το κρίσιμο μονοπάτι, μια και ξεκίνησα να το κυκλώνω, ας κρατήσω αυτό. Στο P2 έχουμε ό,τι είχαμε και πριν, δεν αλλάζει τίποτα, επομένως ισχύει το P2 τόνος. Το οποίο όμως βλέπουμε ότι έχει επιβαρυνθεί ήδη, μάλλον συγγνώμη, είναι αυτό το P2, επομένως είναι το 11, που πράγματι είναι μικρότερο από το 15. Τέλος, στο τελευταίο μονοπάτι έχω αυτή την επιλογή και αυτή την επιλογή. Άρα το P1 τόνος είναι το 15 και το P2 τόνος είναι το 17. Και αυτό είναι το κρίσιμο μονοπάτι. Σβήνω τα κυκλάκια από το προηγούμενο πρόβλημα και αυτά που βλέπετε τώρα κυκλωμένα είναι τα κρίσιμα μονοπάτια στην μετατροπή αυτή του προβλήματος που λαμβάνω υπόψη και την καθυστέρηση επικοινωνίας. Για να πάμε να διατυπώσουμε τώρα 2 νέα προβλήματα βελτιστοποίησης σε αυτό τον αλγόριθμο. Έστω ότι θέλουμε να ελαχιστοποιήσουμε το κόστος με περιορισμό καθυστέρησης, ώστε η καθυστέρηση του κρίσιμου μονοπατιού να είναι μικρότερη του 16. Τι κάναμε πριν? Εξετάσαμε μία-μία τους συνδυασμούς υλοποιήσεων και είδαμε ποιοι από αυτούς έχουν καθυστέρηση μικρότερο του 16. Ο πρώτος έχει 11, είναι μέσα στους υποψήφιους συνδυασμούς. Ο δεύτερος 17, όχι, δεν είναι. Ο τρίτος 15 είναι, ο τέταρτος δεν είναι. Άρα έχω να επιλέξω μεταξύ των συνδυασμών ΑΑ και ΒΑ. Ποιος έχει μικρότερο κόστος από τους δύο? Ο ΒΑ. Άρα η απάντηση είναι ο συνδυασμός ΒΑ, ό,τι πρέπει να επιλεγεί, που πληρεί τα κριτήρια αυτού του προβλήματος. Αντίστοιχα, αν ήθελα να ελαχιστοποιήσω την καθυστέρηση με περιορισμούς κόστους, έστω ότι το κόστος θέλαμε να είναι μικρότερο του 17, εξετάζουμε και πάλι έναν τους συνδυασμούς, ποιοι από αυτούς έχουν κόστος μικρότερο του 17. Δεν έχει ο ΑΑ, έχει ο ΑΒ, έχει ο ΒΑ, έχει ο ΒΒ. Από τους 3 λοιπόν αυτούς συνδυασμούς που είναι μέσα στα όρια, ποιος έχει την καλύτερη καθυστέρηση? Ο ΒΑ, που έχει καθυστέρηση 15. Άρα, πάλι, ίδια απάντηση πρέπει να δώσουμε. Ο ΒΑ είναι ο καλύτερος και για αυτό το τύπου το πρόβλημα. Τρίτο ζήτημα. Τι γίνεται σε αυτές τις δύο περιπτώσεις που έχουν το ΒΑ από άποψη χρονοπρογραμματισμού? Πώς θα γίνουν scheduled οι διεργασίες αυτές, είτε υλικού είτε λογισμικού? Προσέξτε εδώ, όταν μιλάω για χρονοπρογραμματισμό, λαμβάνω υπόψη και το ποιες χρονικές στιγμές θα εκτελέσουν τη λειτουργία τους, ακόμα και οι υλοποιήσεις υλικού που έχω. Όχι μόνο λογισμικού, όπως ξέρετε από τα λειτουργικά συστήματα. Έτσι λοιπόν, ας ζωγραφίσω στο μικρό αυτό σημείο του πίνακα για τα δύο μονοπάτια που έχω, path 1 και path 2,
ποια χρονική στιγμή θα εκτελεστεί η κάθε διεργασία. Πρώτα απ' όλα, και στα δύο μονοπάτια θα εκτελεστεί η Δ1, που πόσο χρόνο διαρκεί? 1. Άρα το Δ1 θα ξεκινήσει από το 0 και θα ολοκληρωθεί τη χρονική στιγμή 1. Δ1 εδώ, Δ1 και εδώ. Στο πρώτο μονοπάτι, μετά το Δ1, τι 1, μετά το Δ1 θα πρέπει να εκτελεστεί η Δ2, ποια χρονική στιγμή όμως? Β' είμαστε. Τη χρονική στιγμή, για να δούμε καλύτερα να απεικονίσω στο Β', ποια είναι οι καθυστερήσεις που έχω για τη Β' πάνω στα μονοπάτια, γιατί θα κάνουμε πολύ πιο εύκολο το χρονοπρογραμματισμό έτσι. Για τη Β' λοιπόν έχουμε Δ2Β που είναι software, Δ4Α όμως που είναι hardware. Και αυτό είχαμε πει ότι οι καθυστερήσεις ας μην βάλω κυκλάκια εδώ πέρα πάνω, γιατί δεν υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος. Και έχουμε λοιπόν και λέμε, με αυτές τις επιλογές Δ2Β για το Δ2 και Δ4Α, που έχει ο συνδυασμός στον οποίο έχω καταλήξει, έχουμε υλικό με λογισμικό συν 1 καθυστέρηση επικοινωνίας. Λογισμικό με λογισμικό συν 2. Στο μονοπάτι 2, υλικό με λογισμικό συν 1, λογισμικό με υλικό συν 1, υλικό με λογισμικό συν 1. Άρα, πάω στο πρώτο μονοπάτι και λέω, περιμένω κατά 1 ακόμα μέχρι να ξεκινήσει η Δ2Β. Που πόσο διαρκεί η Δ2Β? Διαρκεί 8. Επομένως, από το 2 μέχρι το 8 θα πάω στο 10. Μετά θα μεσολαβήσουν άλλα 2 μέχρι το 12, που δεν θα κάνω τίποτα, και μετά θα ξεκινήσει η Δ5, που έχει καθυστέρηση 1. Δ5. Αυτή ήταν η Δ2Β. Και εδώ θα τερματιστεί το μονοπάτι 1 τη χρονική στιγμή 13. Στο μονοπάτι 2 τώρα, εκτελείται η Δ1 που διαρκεί 1, μία χρονική μονάδα. Έχουμε πάλι άλλη μία χρονική μονάδα, το κόστος επικοινωνίας, μέχρι να αρχίσει η Δ3. Η Δ3 διαρκεί 2, επομένως από το 2 μέχρι το 4. Αυτή είναι η Δ3 και αυτή είναι η χρονική στιγμή 4. Άλλη μία μονάδα μέχρι το 5 που δεν γίνεται τίποτα μέχρι να ξεκινήσει η Δ4Α, η οποία διαρκεί 4. Άρα από το 5 μέχρι το 9. Και είναι η Δ4Α. Συν ένα ακόμα που περιμένουμε για το κόστος επικοινωνίας. Και κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Θα έπρεπε κανονικά στο path 2, αφού περιμένουμε το συν 1 του κόστους επικοινωνίας, να ξεκινήσει πια? Η Δ5. Η Δ5 όμως, παιδιά, δεν μπορεί να ξεκινήσει τη χρονική στιγμή 10 στο μονοπάτι 2 και τη χρονική στιγμή 12 στο μονοπάτι 3, στο μονοπάτι 1. Είναι κοινή η εκτέλεση των δύο αυτών. Άρα, εδώ θα περιμένουμε και εδώ θα εκτελεστεί η Δ5. Παρότι δεν κάνουμε τίποτα εδώ, ούτε κόστος επικοινωνίας, ούτε τίποτα άλλο. Είναι ο χρόνος που πρέπει να μεσολαβήσει, ώστε να συντονιστούν τα δύο μονοπάτια. Δεν είναι ανεξάρτητη η διεργασία Δ1 ή και η Δ5 στο ένα μονοπάτι και στο άλλο. Όποια χρονική στιγμή αρχίσουν να εκτελούνται στο ένα μονοπάτι, πρέπει να εκτελεστούν και στο άλλο. Άρα εδώ θα μεσολαβήσει ένας χρόνος, το βάζω με ένα ερωτηματικό, για να καταλάβετε ότι δεν είναι χρόνος ούτε εκτέλεσης κάποιας διεργασίας, ούτε χρόνος επικοινωνίας. Είναι απλά χρόνος που πρέπει να μεσολαβήσει, ώστε την ίδια ακριβώς χρονική στιγμή στα δύο μονοπάτια να αρχίσει η εκτέλεση του Δ5. Τώρα, τι είπαμε ότι είναι αυτές οι υλοποιήσεις? Το Δ1 είναι υλικό. Το Δ2Β είναι
λογισμικό. Το Δ3 είναι λογισμικό και το Δ4α είναι υλικό. Ενώ το Δ5 είπαμε ότι είναι λογισμικό. Εάν σας δοθεί ότι δεν μπορώ να έχω ταυτόχρονη εκτέλεση παραπάνω από μίας διεργασιών λογισμικού. Γιατί έχω για παράδειγμα έναν επεξεργαστικό πυρήνα. Μπορεί να έχω παράλληλα υλικό, κάποιο dedicated hardware κύκλωμα να τρέχει ενώ τρέχει και κάποιο λογισμικό, αλλά δεν μπορώ να έχω δύο παράλληλα διεργασίες λογισμικού. Γιατί δεν έχω πολυπυρήνο σύστημα, έχω μόνο έναν επεξεργαστή. Μπορεί να διακρίνεται ότι αυτός ο χρονοπρογραμματισμός στον οποίο κατέληξα δεν μπορεί να υλοποιηθεί αν έχω τέτοιο περιορισμό. Γιατί αυτή τη χρονική στιγμή έχω τη Δ2β και τη Δ3 που είναι λογισμικού. Και εγώ τις έβαλα να εκτελούνται παράλληλα. Εδώ λοιπόν έχω δύο επιλογές. Επειδή απαγορεύεται δύο λογισμικού διεργασίες να εκτελούνται παράλληλα, ή θα εκτελέσω πρώτα τη Δ2β ολόκληρη και μετά θα ξεκινήσω τη Δ3 που θα ξεκινάει από εδώ και θα μεταφέρονται όλα σχεδόν όπως τα βλέπετε δεξιότερα, ή θα ολοκληρώσω τη Δ3 και μετά θα ξεκινήσω τη Δ2β. Όπως μπορεί να δείτε, παιδιά, τη μικρότερη επιβάρυνση σε αυτό, μάλλον αυτό δεν είναι βέβαιο ότι δημιουργείται και ίσως είναι καλό να το εξετάσουμε σαν ένα αριθμητικό ερώτημα ακόμα, μια τροποποίηση αυτών που έχουμε βρει, για να ξέρετε μπροστά σας τι γίνεται και με τις χρονοδρομολογήσεις σε αυτό το αρκετά πλήρες παράδειγμα που νομίζω ότι καλύπτει όλα όσα μπορεί να συναντήσετε μπροστά σας. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εκτελώ, εδώ είναι η χρονοδρομολόγησή μου, και ας φτιάξω μονάδες, ας πούμε ότι εδώ είναι 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Και θα δούμε ποια από αυτά θα χρειαστώ. Ξεκινάμε λοιπόν. Από τη χρονική στιγμή 1, 0 μέχρι τη 2, εκτελείται το Δ1. Εδώ δεν αλλάζει τίποτα. Προσέξτε, δεν παίζει ρόλο αν το Δ5 είναι software και νομίζετε ότι και εδώ υπάρχουν δύο διεργασίες που εκτελούνται ταυτόχρονα. Όχι, εδώ μία είναι. Απλά τη βάζω και στα δύο μονοπάτια για να φαίνεται. Έτσι. Δεν είναι δύο παράλληλες στο Δ5 που είναι και τα δύο λογισμικού. Στη συνέχεια, η μία μέθοδος θα ήταν, τι σας είπα, να εκτελέσω πρώτα τη Δ2β όπως είναι αυτό το μονοπάτι και να καθυστερήσω την εκτέλεση της Δ3. Για να δούμε τι θα γινόταν. Θα περίμενα ένα καθυστέρηση επικοινωνίας, θα ξεκίναγα τη Δ2 η οποία θα ολοκληρωνόταν στο 9. 6, 7, 8, 9. Άρα λοιπόν, αυτή θα ήταν η Δ2β. Στη συνέχεια, μπορεί σε αυτή τη χρονική στιγμή που τελειώνει η Δ2β να ξεκινήσει κατευθείαν η Δ3, την οποία έχουμε καθυστερήσει επίτηδες. Η Δ3 διαρκεί 2, επομένως μέχρι το 11. Συγγνώμη, η Δ3 είναι αυτή. Διαρκεί μέχρι το 11. Προσέξτε. Η Δ2β με τη Δ5 είχε μια καθυστέρηση επικοινωνίας 2. Αν όμως εγώ πάω να ξεκινήσω στο 11 που είναι το κόστος καθυστέρησης, ναι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Γιατί εδώ είχα softwareική διαδικασία, η Δ3 ήταν softwareική και η Δ5 πάλι softwareική θα είναι. Δεν συμπίπτουν και είχα κόστος επικοινωνίας 2. Δεν συμπίπτουν, άρα δεν έχω καμία επικάλυψη λογισμικό με λογισμικό. Εδώ, καθυστέρηση επικοινωνίας 1 μέχρι το 12 και μετά ξεκινάει η
δέλτα 4α, η οποία διαρκεί 4. 12 μέχρι 16. 13, 14, 15, 16. Άρα, εδώ πέρα έχουμε την δέλτα 4α που είναι υλικού, άρα δεν έχουμε πρόβλημα αν εκτελείται παράλληλα με κάποια άλλη ή όχι. Μετά θα είχαμε καθυστέρηση 1 μέχρι το 17, λόγω επικοινωνίας, και μετά θα έπρεπε να τρέξει η δέλτα 5 μέχρι το 18. Τι είπαμε όμως? Ότι η δέλτα 5 πρέπει να εκτελείται την ίδια χρονική στιγμή. Άρα εδώ δεν μπορώ να την ξεκινήσω στο μονοπάτι 1 αυτή τη χρονική στιγμή. Εδώ αναγκαστικά θα περιμένω μέχρι να φτάσω τη χρονική στιγμή 17 για να εκτελεστεί το δέλτα 5. Και πού έχω καταλήξει? Ότι με τον περιορισμό που έβαλα ότι δεν μπορώ να έχω δύο διεργασίες λογισμικού να εκτελούνται παράλληλα, από εκεί που τελείωνα στη χρονική στιγμή 13, τώρα τελειώνω στη χρονική στιγμή 18. Πρέπει όμως να εξετάσω και το εναλλακτικό σενάριο χρονοδρομολόγησης, όπου δεν εκτελείται πρώτα η δέλτα 2, αλλά εκτελείται πρώτα αυτό το μονοπάτι. Το σπάσιμο των διεργασιών λογισμικού στο ποια θα εκτελεστεί πρώτα, ποια θα εκτελεστεί δεύτερη. Για να δούμε λοιπόν αυτό το μονοπάτι τι μεταβολή θα είχε. Μπορώ να σβήσω λίγο από τα πάνω, δεν θα τα χρειαστούμε εξάλλου για κάτι επόμενο. Ό,τι άλλο παράδειγμα κάνουμε σήμερα θα είναι κάτι διαφορετικό, επομένως αυτό δεν χρειάζεται προς το παρόν. Για να δούμε λοιπόν και το δεύτερο σενάριο, κατά το οποίο ας σβήσουμε και αυτόν τον πίνακα, ούτε αυτός χρειάζεται πλέον. Λοιπόν, και σκρατήσουμε την ίδια κλίμακα που έχουμε και στο αμέσως από κάτω, για να μην είναι άλλο συρρυκνωμένο, άλλο πιο μεγάλο σε διάρκεια. Λοιπόν, τι θα κάναμε λοιπόν? Σε αυτή την περίπτωση θα ξεκινάγαμε από το μονοπάτι 2. Τη χρονική στιγμή 1 ξεκινάει η δέλτα 1 και εδώ το ίδιο βέβαια, χρόνος επικοινωνίας, αλλά εδώ συνεχίζει η δέλτα 3, η οποία έφτανε μέχρι το 4. Και αυτή είναι η δέλτα 3 λογισμικού, μέχρι το 4. Η δέλτα 2β θα ξεκινήσει τη χρονική στιγμή 4, που ελευθερώθηκε ο επεξεργαστής. Εδώ λοιπόν, τη χρονική στιγμή 4, ξεκινάει η δέλτα 2β, που διαρκεί 7. Άρα από το 4 μέχρι 4 συν 7, 11. Πάμε λοιπόν μέχρι το 11, περίπου εδώ πρέπει να βγει το 11, και ζωγραφίζουμε την δέλτα 2β, που είναι και αυτή λογισμικού. Η δέλτα 3 και η δέλτα 4 που ακολουθεί, μάλλον η δέλτα 4 που ακολουθεί, είναι υλικό. Άρα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα τη χρονική στιγμή 5, μετά το κόστος επικοινωνίας, να τρέξει μέχρι τη χρονική στιγμή 9 η δέλτα 4α. Αφήνω τη δέλτα 5, γιατί όπως θα δείτε, η δέλτα 5 δεν μπορεί να ξεκινήσει κατευθείαν μετά τη δέλτα 4. Πρέπει να τελειώσουμε και με το άλλο μονοπάτι, γιατί η δέλτα 5 είναι κοινή στα δύο μονοπάτια. Επομένως δεν ξεκινάω να την εκτελώ. Το μόνο που μπορώ να γράψω εδώ είναι ότι μεσολαβεί ένα κόστος επικοινωνίας. Μάλλον όχι, θα το πω απλά καθυστέρηση επικοινωνίας, για να μην μπερδεύουμε ότι κοστίζει με άλλη αίσθηση. Καθυστέρηση επικοινωνίας. Εκτέλεση διεργασίας. Και αυτά που έχω βάλει με παύλες είναι αναμονή. Και καταλαβαίνετε τι εννοώ αναμονή, όπως αυτό εδώ. Το ότι περιμένω, γιατί πρέπει την ίδια χρονική στιγμή να εκτελεστεί το δ5 και στα δύο μονοπάτια. Στο π1 λοιπόν τώρα έχουμε καθυστέρηση από το 11 μέχρι το 12 επικοινωνίας και μετά τη χρονική στιγμή 12 αρχίζει η δ5 που διαρκεί 1. Άρα στη χρονική στιγμή 13 η δ5 έχει τελειώσει. Η αναμονή στο δεύτερο μονοπάτι κρατάει
Μέχρι αυτό εδώ το χρονικό διάστημα. Και εδώ εκτελείται και εδώ η Δ5. Και συνολικά, τι βλέπουμε? Ότι παρότι στη δεύτερη περίπτωση που εξετάσαμε δεν επιτρέψαμε διεργασίες λογισμικού να εκτελεστούν παράλληλα, αφού δεν είχαμε δύο επεξεργαστικούς πυρήνες, τελικά ο χρόνος που χρειάστηκε για να ολοκληρωθεί όλες οι διεργασίες ήταν ο ίδιος με αυτό που είχαμε υπολογίσει αρχικά, αν είχαμε επιτρέψει παράλληλη διεργασία. Μπορεί να έχει γίνει και κάποιο αριθμητικό λάθος σε αυτά που έχω κάνει, δεν είναι απόλυτα βέβαιο αυτό, αλλά καταλαβαίνετε την ουσία του ζητήματος του γιατί έκανα δύο διαφορετικές περιπτώσεις χρονοδρομολόγησης, με την έννοια ότι μπορεί να έχουν πολύ διαφορετικό αποτέλεσμα στο πότε θα ολοκληρωθεί η λειτουργία όλου του συστήματος. Κατά συνέπεια πρέπει να τα εξετάζουμε όλα τα ενδεχόμενα. Το τι πρέπει να γίνει πρώτα και τι δεύτερο. Νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε και ένα δεύτερο παράδειγμα που περιλαμβάνει κάποια από αυτά τα θέματα. Για λόγους ευκολίας, στο δεύτερο παράδειγμα θα αναφερθώ μόνο σε χρονοπρογραμματισμό και μόνο σε επιμερισμό λειτουργιών. Δεν θα βάλουμε στη μέση καθόλου καθυστέρηση επικοινωνίας, για να γίνει πιο γρήγορα και να προλάβουμε να ολοκληρώσουμε το δεύτερο παράδειγμα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο να κλείσουμε το κεφάλαιο του επιμερισμού λειτουργιών σήμερα, ώστε να προχωρήσουμε σε κάτι διαφορετικό στο επόμενο μάθημα. Θα σβήσω λοιπόν δεξιά για να ορίσω το νέο πρόβλημα. Έστω λοιπόν ότι έχουμε τον εξής γράφο εξάρτησης. Θεωρώ ότι η αρχή και το τέλος δεν έχουν ούτε καθυστέρηση, ούτε κόστος. Και γι' αυτό τα παραλείπω. Δεν βάζω καθόλου διεργασίες για να λιγοστέψω και τα ονόματα. Και έχουμε την Δ1, Δ2, Δ3 και μία διεργασία εδώ, την Δ4. Και ας υποθέσουμε ότι έχουν εναλλακτικές οι Δ4, 2 και 3. Για να δούμε. Φτιάχνω τον πίνακα αντίστοιχο με αυτό που σας είχα γράψει για το προηγούμενο παράδειγμα. Έχω λοιπόν διεργασίες Δ1, Δ2, Δ3, Δ4, για τις οποίες για τη Δ1 έχω μόνο μία επιλογή. Για τη Δ2 έχω Δ2α, Δ2β. Για τη Δ3, Δ3α, Δ3β. Και για τη Δ4, Δ4α, Δ4β. Έστω ότι το κόστος τύπο δεν θα ορίσω εδώ. Γιατί είπα ότι δεν θα βάλω στη μέση καθυστέρηση επικοινωνίας. Κατευθείαν κόστος λοιπόν. Ας υποθέσουμε ένα κόστος Δ1 εδώ και μία καθυστέρηση 2, ότι βάζει το Δ1 σταθερά σε όλους τους συνδυασμούς που θα ελέγξω. Το Δ2, στο Δ2α ας πούμε ένα μεγάλο κόστος 10 και μία μικρή καθυστέρηση 2, ενώ με ένα μικρότερο κόστος 5 έχω μία καθυστέρηση 4. Το Δ3 με ένα κόστος 7 έχω μία καθυστέρηση 2 και με ένα κόστος 4 έχω μία καθυστέρηση 5 και στο Δ4 ας υποθέσουμε ότι έχω ένα κόστος 20 και ένα κόστος 10. Το κόστος 20 κάνει μια σχετικά μικρή καθυστέρηση, ας πούμε 6 και το κόστος 10 μια καθυστέρηση 10. Ορίστε τα δεδομένα μου αυτή τη στιγμή. Σβήνω του προηγούμενου προβλήματος για να κάνω χώρο στον πίνακα. Και έχουμε. Τι πρέπει να κάνω όπως έχουμε πει? Καταρχάς να καταγράψω τα χαρακτηριστικά όλων των δυνατών συνδυασμών. Οι συνδυασμοί είπαμε
πρέπει να πολλαπλασιάσω πόσους συνδυασμούς έχω για το Δ4, 2. Επί πόσους για το Δ1, 1. Επί πόσους για το Δ2, 2. Επί πόσους για το Δ3, 2. Άρα 2 επί 1 επί 2 επί 2. 2, 2, 4, 2, 4, 8. 8 συνδυασμούς λοιπόν έχω να εξετάσω. Οι συνδυασμοί που θα εξετάσω θα έχουν για το Δ1, για το Δ2, Δ3 και Δ4 ποια υλοποίηση παίρνω. Και αυτοί μπορώ να τους φτιάξω σαν να μετράω στο διαδικό σύστημα. Το α μπορεί να είναι το 0, το β να είναι το 1. Πώς θα έκανα τη μέτρηση στο διαδικό σύστημα. Α σημαίνει 0, 0, 0. ΑΒ σημαίνει 0, 0, 1. ΑΒΑ σημαίνει 0, 1, 0. ΑΒΒ 0, 1, 1, το 3 δηλαδή. ΒΑΑ, ΒΑΒ, ΒΑ και τέλος Β όλα. Αυτοί οι συνδυασμοί λοιπόν. Για να δούμε όσον αφορά το κόστος τους, που είναι η εύκολη παράμετρος. Για την περίπτωση του α, όλων των α, αθροίζω όλα τα νούμερα. 1 και 10 και 7 και 20. 1 και 10 και 7 και 20. Αυτό μου κάνει 38. Ας κάνω πρώτα τα κόστη, να τελειώσω με αυτά και κάνω μετά τις καθυστερήσεις, γιατί κάποιες θα είναι ίδιες από συνδυασμό σε συνδυασμό και μπορώ να τις παραλείψω. Προσέξτε όμως, αν δεν είστε σίγουροι, καλό είναι να κάνετε εξονυχιστικά όλες τις πράξεις για να βεβαιωθείτε ότι βγαίνουν σωστά. Μην υποθέσετε κάτι το οποίο είναι λάθος. Εδώ πέρα, το μόνο που αλλάζει είναι το Δ4Β. Το Δ4Β λοιπόν, αντί για 20, έχει κόστος 10. Άρα εδώ θα ήταν 1 και 10 και 7 και 10. Άρα είναι 38 μείον 10 ουσιαστικά, 28 κόστος. Αυτό αλλάζει μόνο το Δ3 και αντί για 7 έχουμε 4. Άρα είναι ουσιαστικά αυτό εδώ μείον 3. Άρα 35 και αυτό βγαίνει από το 1 συν 10 συν 4 συν 20. Αυτό εδώ προκύπτει. Στο συνδυασμό αυτό που αλλάζει σε σχέση με το πρώτο είναι το 7 και το 20 και έχουμε 1 και 10 και 4 και 10 ίσον 25. Σε αυτό το συνδυασμό είναι ίδιος με το πρώτο, μόνο που αλλάζει το Δ2 και αντί για 10 είναι 5, άρα έχουμε 1 και 5 και 7 και 20, άρα έχουμε 33. Σε αυτόν τον συνδυασμό έχουμε 1 και 5 και 7 και 10. Μας κάνει 22, 23, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, 23. Σε αυτόν τον συνδυασμό έχουμε β στο Δ2, άρα 1 και β και 5 και β, το β στο Δ3 είναι 4 και α στο Δ4 είναι 20, άρα αυτό μας κάνει 30 και το τελευταίο όλα τα β έχουμε 1 και 5 και 4 και 10. Μας κάνει 20. Άρα αυτά είναι τα κόστη των διαφορετικών συνδυασμών. Τα κάνω λίγο βιαστικά. Αν τα κάνετε αναλυτικότερα, πιθανότατα θα βρείτε τα ίδια. Μην κολλήσουμε όμως, ακόμα και αν γίνει κάποιο αριθμητικό λάθος. Το ζήτημα είναι να καταλάβετε πώς δουλεύουμε σε αυτή τη διαδικασία, όχι να γίνουν σωστά αυτές οι προσθέσεις. Έτσι. Πάμε λοιπόν να δούμε τις καθυστερήσεις των μονοπατιών. 3 μονοπάτια κάθε φορά. Που όμως είναι εύκολα τα πράγματα. Π.χ. το ένα μονοπάτι είναι το Δ1 συνέχεια. Το Π1, γράφω ποια μονοπάτια είναι, το Π1 είναι το Δ4 μάλλον, όχι το Δ1. Το Π2 είναι το Δ1 και το Δ2 και το Π3 είναι το Δ1 και το Δ3. Άρα θα έχουμε λίγα πράγματα να προσθέσουμε. Πολλά μεν, αλλά λίγα. Πολλά σαν αριθμός, λίγα όμως λίγοι όροι μέσα σε κάθε ένα από αυτά. Λοιπόν, στο πρώτο, το Δ4, έχουμε λοιπόν την επιλογή α, Δ4α, το οποίο είναι 6. Το Π2 είναι Δ1 και Δ2 όλα α. Δ1 είναι 2 και Δ2α 2.
Άρα 2 και 2 ίσον 4. Το δε π3 είναι δ1, 2 και το δ3 α, που είναι 2 πάλι. Άρα ομοίως 4. Ποιο είναι το χειρότερο από τα 3 μονοπάτια? Το 6. Άρα αυτό είναι το κρίσιμο μονοπάτι. Δεύτερος συνδυασμός. Μονοπάτι 1. Το μονοπάτι 1 έχει τη δ4, η δ4 έγινε β τώρα. Το β, η β υλοποίηση, τι καθυστέρηση έχει? 10. Χειρότερη. Τα π2 και π3 δεν αλλάζει κάτι. Επομένως, π2, 4, π3, 4. Συνεχίζει να είναι αυτό το κρίσιμο μονοπάτι και με χειρότερη τώρα καθυστέρηση. π1 στο τρίτο μονοπάτι. Το τρίτο μονοπάτι έχει α, όπως και την πρώτη φορά. Άρα είναι το ίδιο με το 6 που είχα αρχικά. Το π2 μονοπάτι δ1 και δ2 δεν αλλάζει τίποτα με τα προηγούμενα. Συνεχίζει να είναι 4. Και το παθ 3 έχει β τώρα στο δ3. Επομένως είναι και δ3 β, 5 η καθυστέρηση. Άρα μας κάνει 7. Προσέξτε, άλλαξε το κρίσιμο μονοπάτι. Δεν είναι το π1 που ήταν στις προηγούμενες δύο περιπτώσεις, τώρα είναι το π3 το κρίσιμο μονοπάτι. Αυτές οι δύο, αυτή η περίπτωση, π1 έχει αυτό που βρήκαμε εδώ, γιατί το π1 είναι το δ4, επομένως το π1 είναι 10, το π2 είναι ό,τι ήταν και πριν, 4, και το π3 είναι αυτό που υπολόγισα στην προηγούμενη περίπτωση, γιατί έχουμε δ3β επιλέξει. Ποιο είναι χειρότερο μονοπάτι? Το π1. Στην τρίτη περίπτωση αυτό που θα αλλάξει σε σχέση με την πρώτη είναι μόνο το μονοπάτι 2, γιατί εκεί πέρα πάνω βρίσκεται το δ2. Άρα, στο μονοπάτι 2, ξεκινάω από αυτό, έχουμε την περίπτωση όχι 4, 2 και δ2β. δ2β είναι 4, επομένως το π2 γίνεται 6. Το π1 έχει α, επομένως είναι 6 και το π1. Ενώ το π3 είναι, περιλαμβάνει το μονοπάτι δ1 και δ3. δ1 είναι 2 και το δ3 είναι α. δ3α, 2 λοιπόν, άρα 4. Χειρότερο μονοπάτι, όποιο θέλετε, το π1 ή το π2. Όποιο διαλέξετε, ίδια καθυστέρηση έχουν. Ας κάνουμε και τους τρεις τελευταίους συνδυασμούς για να έχουμε πληρότητα, παρότι έχετε καταλάβει ήδη τη διαδικασία αυτών των πραγμάτων. Εδώ πέρα έχουμε μονοπάτι 1, δ4β λοιπόν, άρα έχουμε π1 ίσον 6, μονοπάτι 2, δ1, δ2, δ1 είναι 2 και δ2β είναι 4, άρα μας κάνει 6 αυτό το μονοπάτι και το π3 είναι 2 και δ3α. δ3α, 2, άρα 4. Χειρότερο μονοπάτι πάλι το 3. Χειρότερο μονοπάτι πάλι το τιμή 6, αυτό εννοώ. Λοιπόν, π1 στην πρώτη τελευταία περίπτωση έχουμε την τιμή 10, μάλλον το π1 έχει τη δ4, δ4 είναι α, δ4 είναι 6. Συγγνώμη, εδώ πέρα υπάρχει κάποιο λάθος. Εδώ είχαμε στο μονοπάτι 1 επιλογή β. Η επιλογή β στο μονοπάτι 1 που είναι το δ4 έχει καθυστέρηση 10. Επομένως, αυτό εδώ θα ήταν 10. Όπως και οι άλλες περιπτώσεις που έχουμε β. Ομοίως και εδώ το π1 θα είναι 10. Το π2 έχουμε εκτός από τη δ1 τη δ2. Η δ2 και στις δύο τελευταίες περιπτώσεις είναι β. Επομένως έχουμε 2 και δ2β και 4. Ίσον 6. Άρα π2 και στην πρώτη τελευταία και στην τελευταία περίπτωση είναι 6. Και τέλος, το π
π3, που είναι το β και στα 2, έχει 2 από το δ1 και δ3β, 5 μας κάνει 7 και εδώ και εδώ. Και άρα εδώ είναι το π1 το χειρότερο μονοπάτι, αλλά εδώ είναι το π3 που έχει το 7. Και τώρα έχουμε, παιδιά, όλους τους συνδυασμούς σχηματίσει. Ήταν λίγο κουραστικό, παρότι φανταστείτε ότι με το χέρι και αυτό το απλοποιημένο πρόβλημα, όταν έχουμε μόνο 6 όλους και όλους συνδυασμούς να συνδυάσουμε. Να γιατί χρειαζόταν η μαθηματική μοντελοποίηση, την οποία περιέγραψα την προηγούμενη ώρα, γιατί λίγο να αυξάνει ο αριθμός των εναλλακτικών υλοποιήσεων που έχεις για κάποιες διεργασίες, δεν μπορείς με το χέρι να υπολογίσεις σωστά τέτοιες παραμέτρους. Ενώ αν περάσεις μια τέτοια μοντελοποίηση σε υπολογιστή και σε κάποιο εργαλείο επίλυσης προβλημάτων βελτιστοποίησης, θα είχες καλύτερο αποτέλεσμα. Για να δούμε λοιπόν τώρα κάποια προβλήματα που θα μπορούσαν να ζητηθούν. Α ερώτημα. Να ελαχιστοποιηθεί το κόστος, ενώσο η καθυστέρηση δεν ξεπερνάει, ας δούμε μέχρι που παίζει η καθυστέρηση, ας πούμε η καθυστέρηση δεν ξεπερνάει την τιμή 8. Για να βρούμε ποιοι συνδυασμοί είναι κάτω από καθυστέρηση 8. Αυτός είναι, αυτός δεν είναι, αυτός είναι, δεν είναι, δεν είναι, δεν είναι. Αυτοί που έχω τσεκάρει με ναι, είναι οι συνδυασμοί μεταξύ των οποίων θα διαλέξω εκείνον που έχει το μικρότερο δυνατό κόστος. Αυτός έχει κόστος 38, 35, μικραίνει 33 και 30. Ο τελευταίος που έχει το χαμηλότερο κόστος είναι αυτός που θα διαλέξω. Άρα αυτός οδηγεί στον β-α συνδυασμό. Αυτό το πρόβλημα, με βάση και τις υλοποιήσεις και τους υπολογισμούς που έχουμε κάνει. Το συμμετρικό πρόβλημα. Ελαχιστοποίησε το delay, ενώσο το κόστος δεν ξεπερνάει, ας πούμε, την τιμή 30. Για να δούμε ποιες υλοποιήσεις πέφτουν μέσα στον περιορισμό, ικανοποιούν τον περιορισμό του κόστους να είναι κάτω από 30. Αυτή δεν είναι. Είναι, δεν είναι, δεν είναι, δεν είναι. Εναλλάξε. Ποια περίπτωση από όλες αυτές που είναι μέσα στον περιορισμό κόστους έχει το μικρότερο delay σε κρίσιμο μονοπάτι? Η δεύτερη έχει 10. Η τρίτη έχει 10. Η πρώτη τελευταία έχει 10. Η αντίπροτελευταία έχει 10. Τι παρατηρούμε? Ότι όλες την ίδια καθυστέρηση έχουν. Άρα, όποια και να απαντήσουμε, είμαστε σωστοί στο πρόβλημα. Αλλά μπορεί να καταλάβετε ότι δεν είναι λογικό από τις 4 που είναι και οι 4 αποδεκτές και έχουν ίδια καθυστέρηση, να διαλέξουμε εκείνη που έχει το μεγαλύτερο κόστος. Για ποιο λόγο? Δεν θα κερδίσουμε τίποτα. Μπορούμε λοιπόν να, παρότι η καθυστέρηση είναι ίδια και στις 4, να βρούμε αυτήν με το μικρότερο κόστος, παρότι δεν βελτιστοποιούμε ως προς το κόστος. Από αυτές λοιπόν, κόστος 28 η πρώτη, 25 η δεύτερη, 23 η τρίτη και 20 η τελευταία. Άρα το πιο λογικό είναι να απαντήσουμε ότι η β είναι ο συνδυασμός που μας ενδιαφέρει. Και τέλος, η χρονοδρομολόγηση αυτών, θα λύσουμε απορίες στο τέλος του μαθήματος. Αν υποθέσουμε ότι για την β-β-α, τα τρία μας μονοπάτια, π1, π2, π3, β-β-α, στο μονοπάτι 1, τι έχουμε? Την δ4. Η δ4 ξεκινάει κατευθείαν και επειδή στην δ4 έχουμε την επιλογή α, σε αυτή την περίπτωση, β-β-α, ναι, έχουμε για το δ4 α χρονοκαθυστέρηση 6. Άρα εδώ θα φτάσουμε μέχρι τη χρονική στιγμή 6. Στο π2 και στο π3 θα εκτελεστεί ταυτόχρονα η δ1. Η δ1 πόσο διαρκεί? 2. Άρα μέχρι το 2 εδώ θα εκτελείται η δ1.
Προσέξτε, δεν έχω τώρα κενά καθυστέρησης, γιατί είπα ότι δεν θα λάβω υπόψη καθυστέρηση επικοινωνίας. Στο δεύτερο μονοπάτι, έχουμε τη Δ1 και τη Δ2. Λοιπόν, η Δ2 λοιπόν μπορεί να ξεκινήσει κατευθείαν μετά και θα έχουμε Δ2Β, επομένως καθυστέρηση 4. Άρα 2 συν 4, 6. Άρα ακριβώς μέχρι τη χρονική στιγμή 6 θα φτάσει η Δ2. Και στο μονοπάτι 3 όπου βρίσκεται η Δ3, το Δ3Β διαρκεί 5, 2 και 5 μας κάνει 7, επομένως αυτή τη χρονική στιγμή θα τελειώσει το 7. Και άρα το 7 θα είναι η χειρότερη καθυστέρηση που μπορώ να πετύχω. Φυσικά, αν είχαμε και τύπους διεργασιών, μπορεί πάλι να ψάχναμε σενάρια όπως το προηγούμενο παράδειγμα, το αν μπορούν να εκτελούνται ταυτόχρονα δύο εργασίες λογισμικού ή όχι, ή αν πρέπει να κάνουμε με σειριακό τρόπο την εκτέλεση αυτών των πραγμάτων. Δεν υπάρχει κάποιο νόημα να σχεδιάσω και τη χρονολόγηση και για το ΒΒΒ. Νομίζω ότι έχετε καταλάβει ήδη με τα δύο παραδείγματα που κάναμε. Οπότε έχουμε κλείσει αυτό το κεφάλαιο και μπορούμε στο επόμενο μάθημα να ασχοληθούμε με την συνεξομοίωση. Ερωτήσεις τώρα.